Φίλοι ψηφοφόροι μου, εκτός από το βραβείο Ερμής για την καμπάνια μου στο TikTok, έλαβα για το 2023 και άλλα βραβεία τα οποία θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Βραβείο για το πιο πολύνεκρο σιδηροδρομικό δυστύχημα στην Ευρώπη τα τελευταία 25 χρόνια. Βραβείο για το πιο πολύνεκρο ναυάγιο στη Μεσόγειο τα τελευταία χρόνια. Βραβείο για τις περισσότερες καμένες εκτάσεις ως προς τη συνολική έκταση της χώρας σε όλη την Ευρώπη. Βραβείο για τις περισσότερες πλημμυρισμένες εκτάσεις σε όλη την Ευρώπη ως προς την έκταση της χώρας. Βραβείο για τα περισσότερα εργατικά δυστυχήματα από κάθε άλλη χρονιά. Βραβείο για τις μεγαλύτερες απώλειες πολεμικού υλικού και εξοπλισμού σε καιρό ειρήνης. Βραβείο για τον υψηλότερο πληθωρισμό τροφίμων σε όλη την Ευρώπη. Βραβείο για το υψηλότερο χρέος ανάμεσα σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Βραβείο για το κόμμα με τα υψηλότερα χρέη από όλα τα κόμματα της Ευρώπης. Βραβείο για τη μεγαλύτερη μείωση μισθών από το 2009 έως το 2022. Βραβείο για τη χαμηλότερη θέση στην ελευθερία του τύπου στην Ευρώπη. Βραβείο για ένα από τα υψηλότερα επίπεδα διαφθοράς στις χώρες της Ευρώπης. Βραβείο για μία από τις υψηλότερες τιμές βενζίνης σε ολόκληρο τον κόσμο. Βραβείο για τις υψηλότερες ιδιωτικές δαπάνες στην υγεία σε όλη την Ευρώπη. Βραβείο για την υψηλότερη τιμή βρεφικής τροφής σε όλη την Ευρώπη. Βραβείο για τη μεγαλύτερη μείωση αγοραστικής δύναμης τα τελευταία 3 χρόνια στην Ευρώπη. Βραβείο για το μεγαλύτερο ποσοστό πληθυσμού σε οικονομική και υλική επισφάλεια. Βραβείο για το μεγαλύτερο ποσοστό πληθυσμού που αδυνατεί να θερμάνει επαρκώς το σπίτι του. Βραβείο για το μεγαλύτερο ποσοστό πληθυσμού στην Ευρώπη που αδυνατεί να τα βγάλει πέρα οικονομικά. Και είμαστε ακόμη στα μισά. Το 41% θα κυριαρχήσει. Μαζί συνεχίζουμε και τελειώνουμε κυριολεκτικά